9 Ιανουαρίου 1824. Το ρωσικό υπόμνημα. Το 1821 οι Έλληνες όχι μόνο δεν είχαν καταφέρει να ενημερώσουν τους ξένους για τον εθνικοαπελευθερωτικό χαρακτήρα του αγώνα τους, αλλά μόλις έναν χρόνο μετά από το ξέσπασμα της Επανάστασης, άρχισαν να πολεμούν μεταξύ τους. Έτσι σαν σήμερα πριν από 200 χρόνια, στις 9 Ιανουαρίου 1824 οι Ρώσοι διπλωμάτες κατήρτισαν ένα υπόμνημα και το απέστειλαν στις αυλές των υπολείπων μεγάλων δυνάμεων. Σε αυτό τονιζόταν ότι ελόχευε ο κίνδυνος δημιουργίας ενός ανεξάρτητου ελληνικού κράτους, το οποίο θα μπορούσε να αποτελέσει κακό προηγούμενο για τους υπόλοιπους Ευρωπαίους στασιαστές. Το ακόμα χειρότερο για τη Ρωσία ήταν ότι αυτό το νέο κράτος, το ελληνικό, ίσως να τίθετο υπό τη Βρετανική ζώνη επιρροής. Εάν συνέβαινε κάτι τέτοιο, τότε η ρωσική πρόσβαση στη Μεσόγειο θα καθίστατο δυσκολότερη, ακόμα και εάν η Οθωμανική Αυτοκρατορία διαλυόταν. Η έμεση αναφορά των Ρώσων στην ενδεχόμενη διεύρυνση της Βρετανικής ζώνης επιρροής είχε ως επιπλέον σκοπό να διαρρήξει τις γαλλοβρετανικές σχέσεις, αφού το Παρίσι θα υπολοιπόταν στην Ανατολική Μεσόγειο. Έτσι λοιπόν η Ρωσία πρότεινε τη σύσταση 3 ηγεμονεών στον ελλαδικό χώρο στα πρότυπα των παραδουνάβιων ηγεμονεών. Η πρώτη ηγεμονία θα περιλάμβανε τη Θεσσαλία, τη Βιωτία, τη Φθιώτιδα και την Αττική. Η δεύτερη θα περιλάμβανε τον δυτικό ελλαδικό χώρο και τις λεγόμενες ενετικές κτήσεις, δηλαδή την Ήπειρο και την Αιτωλοακαρνανία. Η τρίτη ηγεμονία, σύμφωνα πάντα με το ρωσικό υπόμνημα, θα περιλάμβανε την Πελοπόννησο και την Κρήτη. Και οι τρεις παραπάνω ηγεμονίες θα ήταν φόρου υποτελείς στον Σουλτάνο και θα είχαν κοινό εκπρόσωπο τον Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως, δίχως εσκεμμένα αυτός να χαρακτηρίζεται οικουμενικός. Επιπλέον οι Οθωμανοί θα διατηρούσαν ορισμένες φρουρές και οχυρά επί των ηγεμονεών, φου ο Σουλτάνος θα ήταν ο ανώτατος επικυρίαρχος αυτών. Οι δε μεγάλες δυνάμεις θα είχαν τον ρόλο εγγυητή της υλοποίησης αυτού του σχεδίου. Τέλος, σχετικά με τα νησιά του Αιγαίου και σύμφωνα πάντα με το ρωσικό υπόμνημα, αυτά θα αποτελούσαν ξεχωριστούς δήμους στην Οθωμανική επικράτεια. Όλος παραδόξως ο σφοδρότερος αντίπαλος αυτού του σχεδίου ήταν ο καγκελάριος της Αυστρίας Κλέμενς φον Μέττερνιχ, που στο παρελθόν ήταν ο ισχυρότερος πολέμιος της Ελληνικής Επανάστασης.